Φίλες και φίλοι του SiguroBet, καλησπέρα. Είναι ακόμη ένα Match of the Day. Απουσιάσαμε το τελευταίο τρίμερο λόγω τεχνικών δυσκολιών, όμως επανερχόμαστε δυναμικά στην συγκεκριμένη εκπομπή και σήμερα Κυριακή, ο αγώνας της ημέρας, αυτός που δεσπόζει του κουπονιού, δεν είναι άλλος από το Derby della Madonnina, το Derby του Μιλάνου ανάμεσα στην Inter και τη Μίλαν. Κάτι δείχνει να αλλάζει στην φετινή Ίντερ, έχει ξεκινήσει δυνατά το πρωτάθλημα, έχει πετύχει δύο πιστικές νίκες σε πρώτα 4 αριθμό μάτς. Η ενίσχυση επιθετική με τον Jovetic δείχνει να της έχει λύσει το πρόβλημα που είχε πέρσι με τον γκολ. Και απ' την άλλη η Μίλαν δείχνει ασταθής, έκανε κακή πρεμιέρα στη Φλωρεντία όπου έχασε πολύ εύκολα τη Φιωρεντίνα. Στην συνέχεια κατάφερε να πάρει μια πρώτη νίκη εντός, όμως γενικά δείχνει αρκετά σταθής, έχει αποδυναμωθεί, έχουν φύγει παίχτες, με σημαντικότερο τον Ελ Σαράουι που έχει παραχωρηθεί στη Μονακό. Η μοναδική ενίσχυση της Μίλαν μπορεί να θεωρηθεί ο προβληματικός Μάριο Μπαλοτέλη, ο οποίος ήρθε δανεικός από την Λίβερπουλ. Ο Μπαλοτέλη έκανε μια πολύ κακή σεζόν, σκόραρε μόλις μια φορά σε αγώνα πρωταθλήματος, είχε τα γνωστά του τερτύπια και γενικά έκαναν το παν οι Άγγλοι για να τον ξεφορτωθούν. Η Μίλαν τον πήρε δανεικό για να δει μήπως μπορεί να φτιάξει το χαρακτήρα του, την καριέρα του. Ίσως να είναι βασικά τελευταία ευκαιρία που έχει στην καριέρα του ο συγκεκριμένος. Από εκεί και πέρα είναι μια χρυσή ευκαιρία για την Ίντερ αυτή να κάνει το 3-3, να βρεθεί πρώτη στη βαθμολογία με 9 βαθμούς και να αφήσει πίσω τις 8 ολόκληρους βαθμούς από την τρίτη μόλις αγωνιστική, τον κυριότερο της ανταγωνιστή για τον τίτλο, την περσινή πρωταθλήτρια Juventus, η οποία είναι και αυτή εμφανώς αποδυναμωμένη με απώλειες κάποιων παιχτών. Για την Ίντερ αυτό το μάτς είναι και ένα μάτς αυτοπεποίθησης, μια νίκη θα τη φέρει και στην κορυφή, έχοντας κερδίσει και τη Μίλαν, έχοντας ανοίξει διαφορά από τη Juventus και μάλλον το συγκεκριμένο μάτς τίνει προς τον άσο. Η προσωπική μας πρόβλεψη είναι νίκη της Ίντερ χωρίς να δεχτεί γκολ, με πιθανά σκορ το 1-0 ή το 2-0. Θα τα ξαναπούμε την Τρίτη με Champions League. Καλό βράδυ.